Στον απόψινό αγώνα με τη Βέρντερ, παρατηρήσαμε ότι δεν έπεσε ούτε μία φορά στο χορτάρι. Ευχαριστώ για καλά σας λόγια. Εντάξει, το παρατήρησα και εγώ αυτό. Τελικά έχει πλάκα να παίζει κανείς μπάλα όρθιος. Εγώ δεν το είχα πάρει χαμπάρι αυτά τα χρόνια παίζω και από εδώ και πέρα υπόσχομαι να το κάνω πιο συχνά. Γιώργο, πέτυχε ένα θαυμάσιο γκολ. Σου έκανε το πλάγιο ο Σπυρόπουλος από τα αριστερά. Εσύ άφησες την μπάλα να σκάσει 2 φορές μπροστά σου και χωρίς καν να κοιτάξεις προς το τέρμα, τράβηξες ένα ψιλοκρεμαστό δεξί σουτ και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Πώς πέτυχες αυτό το γκολ? Εντάξει, μου έκανε το πλάγιο από αριστερά ο Σπυρόπουλος, άφησα την μπάλα να σκάσει μπροστά και χωρίς να κοιτάξω προς το τέρμα, τράβηξα ένα ψιλοκρεμαστό δεξί σουτ και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Εντάξει, απλά πράγμα αυτό. Αυτό ξέρω να κάνω, αυτό κάνω μια ζωή, ας πούμε. Και μετά έτρεξες προς τον πάγκο και γίνατε όλοι ένα κουβάρι. Ο πρώτος που σε αγκάλιασε ήταν ο Τζόρβας και μετά κάτι του ψιθύρισε στο αυτί. Ναι, και μετά τον γκολ έτρεξα προς τον πάγκο, με αγκάλιασε πρώτος ο Τζόρβας και μετά κάτι του ψιθύρισα εκεί στο αυτί. Εντάξει, πράγματα. Γιώργο, έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο? Εντάξει, από εγώ. Εντάξει, από κοιτάμε μπροστά, κάθε αγώνα ξεχωριστά, 11 αυτοί, 11 εμείς. Εντάξει, σεβόμαστε κάθε αντίπαλο. Τα πρώτα 20 λεπτά είναι κρίσιμα. Αυτό μετά είναι βαθμοί. Στα ποδητήρια όλοι είμαστε σε μια γροθιά. Λοιπόν, φεύγω τώρα, μην χάσει το λεωφορείο στα θέματα με τα πόδια. Τα κάτε,